ξεκινήσουμε, θα πρέπει να σας πω κάποια πράγματα. Πρώτον, δεν θα πρέπει κανείς να φύγει πριν τελειώσει η γιορτή. Δηλαδή, δεν θα πει η πρώτη τάξη το πείμα του στο σκέτς, θα πάρει η μητέρα το παιδάκι και θα φύγει. Όχι, θα μείνουμε όλοι μέχρι το τέλος. Δεύτερο, μετά από τις γιορτές, το Α1, Β1, Γ1 θα είναι πρωί. Υπενθυμίζω για να ξέρετε ποιο τμήμα θα είναι μετά τις γιορτές. Τρίτον, αύριο το πρωί θα πάμε εκκλησία. Στη συνέχεια, μετά την εκκλησία, θα γυρίσουμε όλοι στο σχολείο. Θα δοθούν οι βαθμοί. Αμέσως μετά την εκκλησία θα πάρει τους βαθμούς το πρώτο τμήμα. Και μετά από κανένα μισά ώρα περίπου θα δοθούν οι έλεγχοι για το δεύτερο τμήμα. Τρίτον, ο Σύλλογος των Γονέων ήθελε να προσφέρει κάτι και σε εσάς και στα παιδιά. Αλλά για να μην λερώσουμε το χώρο, σκέφτηκα αυτό το κάτι θα το προσφέρει αύριο στο σχολείο μετά από τους ελέγχους και τον εκκλησιασμό. Τέταρτον, η γιορτή μας θα κλείσει μετά από τα πρωτοχρονιάτικα κάλαντα με το χορευτικό του Συλλόγου. Θα χορέψουν τα παιδάκια που ανήκουν στο χορευτικό κάποιους χορούς με την κοπέλα μας εδώ, την κυρία Βασίλο. Και τώρα ο κύριος Καραγιάννης θα πει λίγα λόγια για το μήνυμα της γιορτής του Χριστουγέννου και αμέσως αρχίζει η γιορτούλα μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και τα παιδιά από όλη τη ησυχία να παρακολουθήσετε τα σχέδια. Είμαστε εμείς οι ρόζες κούλες που τριγυρνάμε στις γιορτές και απλόχερα σκορπάμε χρυσές πολύτιμες ευχές. Μπράβο. Να μας έρχεται υγεία. Η άλλη λέει χρόνια πολλά, εγώ εύχομαι να ζήσουν όλοι χαρούμενοι νέα χρονιά. Μπράβο! Και κάτω ξεχαστούν, ας σταματήσουν οι καυγάδες και έχουμε σ' όλους μαζί όλοι να βρει την αγάπη. Μπράβο! Thank you.
χειμώνα διώξατε το κρύο και χαρίσατε ανάσταση στη φύση και στις καρδιές των ανθρώπων. Εγώ σας έφερα, παιδιά, του καλοκαιριού τα χελιδόνια και αγαπές χαρήκατε με εμένα στις Ελλάδες μας τις ομορφιές. Thank you.
I'm gonna make you mine.